Χοροδιογραφίες, μια παραγωγή της ΕΡΤ Βόλου για το τρίτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Μια εκπομπή για τον ευρύ χώρο της χοροδίας, παρουσιάσεις των δράσεων και των δραστηριοτήτων των ελληνικών χοροδιών μέσα από συνεντεύξεις και μουσικά αποσπάσματα. Χοροδιογραφίες. Επιμέλεια παρουσίαση Γιώργος Διαμαντόπουλος, ηχογράφηση Γιάννης Δημάκος. Η εκπομπή μεταδίδεται την πρώτη και τρίτη Παρασκευή κάθε μήνα στις 9 με 10 το βράδυ από το τρίτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας στους 99, 95 και 6 για την Αττική, στους 96 και 8 για την Κεντρική Ελλάδα και στις κατατόπου συχνότητες της χώρας στα FM, αλλά και μέσω διαδικτύου www.rt.gr. Για επικοινωνία με την εκπομπή μπορείτε να αποστείλετε μήνυμα στην ηλεκτρονική διεύθυνση χοροδιογραφίες@rt.gr με CH μέσω της σελίδας στο Facebook Χοροδιογραφίες με ελληνικούς χαρακτήρες. Αγαπητοί ακροατές της χοροδιακής μουσικής, σε αυτή την εκπομπή θα σας μεταδώσουμε το δεύτερο μέρος του αφιερώματος στον κεφαλονίτη μαέστρο Φώτη Αλέπορο. Ο Γεράσιμος Γαλανός, εκπαιδευτικός και μουσικός ερευνητής, οικογενειακός φίλος του μαέστρου, αφηγείται. Θα πρέπει να ομολογήσω, κύριε Διαμαντόπουλε, κάτι πολύ σημαντικό για το Φώτη Αλέπορο. Ήταν πάνω απ' όλα και ένας σπουδαίος μουσικός καταγραφέας της παράδοσης. Αυτό δεν είναι γνωστό. Εντάξει, ο Φώτης Αλέπορος γεννήθηκε στο Λιξούρι και αυτό ήταν ένα μεγάλο προσόν, όπου οι κάτοικοι του Λιξουρίου είχαν και έχουν έμφυτο μουσικό αισθητήριο στην πόλη που γέννησε την Αργέτα και αξιόλογους μουσικούς. Από το Λιξούρι καταγόταν και ο Λαβράγκας, ο περίφημος Διονύσης Λαβράγκας, άσχετα γεννήθηκε στα Αργοστόλη, ήταν λιξουριώτικης καταγωγής, ο περίφημος Γιώργιος Λαμπύρης, ένας άλλος μεγάλος συνθέτης, ο Μαργέτης, ο Αλέπορος, ο Πέτρος Σκαρλάτος, από τους πρώτους μεγάλους συνθέτες ριζοσπαστικής μουσικής, με μεγάλη προσφορά στην επτανησιακή πραγματικά παράδοση και ελληνική μουσική. Ο Φώτης λοιπόν Αλέπορος τι έκανε μέσα από το Λιξούρι, μπόρεσε και όλα αυτά τα ακούσματα που άκουγε, όλες από τις καταδόρικες παρέες, δεν αδιαφόρησε παρά τα μετέφερε στο πεντάγραμμο και έτσι σώθηκαν πάρα πολλά ξεχασμένα τραγούδια του 1910, του 20 μέχρι και το 1960 που ήταν ξεχασμένα και ακατάγραφα και αυτός ο άνθρωπος μας τα πρόσφερε. Καλούσε λοιπόν τους παλιούς καταδόρους που και το τραγουδούσαν για να τα αποτυπώσει με μουσική σημειολογία προσεκτικά, δηλαδή το άσμα να το μεταφέρει σωστά στη μουσική του και να το περάσει στη χοροδία του. Συχνά όταν βρισκόταν στην Κεφαλονιά επισκεπτόταν τις ταβέρνες και κατέγραφε τις αργέτες και τις καντάδες. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Θέλω, κύριε Διαμαντόπουλε, μέσα από την εκπομπή σας να μιλήσω και για το συνθετικό έργο που πραγματικά μας άφησε ο Αλέπορος. Αν και πρωτίστως ήταν μαέστρος και μουσικοπαιδαγωγός, αν και ο Αλέπορος ήταν εκείνος ο μαέστρος που θεμελίωσε πραγματικά σε πολύ μεγάλη έκταση την ελληνική χοροδία και μαντολινάτα, εκδήλωσε λοιπόν από μικρός και αυτός τη διάθεση για δημιουργία δικών του τραγουδιών. Κατά την εφηβεία του έγραψε κάποια τραγούδια τα οποία διακρίνονται για το επτανησιακό χρώμα τους. Έχει συνθέσει πάρα πολλές καντάδες, προσέχοντας το ύφος να συνάδει με την επτανησιακή γραμμή. Επίσης έγραψε πολλά τραγούδια με θέμα τη θάλασσα, τη φύση, το κρασί, τη δουλειά, τον έρωτα, τραγούδια για τις γιορτές, ύμνους για την ελληνική φύση. Μελοποίησε και στίχους επτανησίων ποιητών όπως του Ανδρέα Λασκαράτου. Επίσης τραγούδια πάρα πολλά με τη χοροδία του όπως την Αγράμπελη, αλλά και τραγούδια που συχνά ερμήνευε και του άρεσαν πάρα πολύ ήταν «Γλεντήστε τη ζωή», «Σερενάτα του έρωτα», «Γλυκά λογάκια», «Το γλυκό χάραμα του Μάη», «Ο σαν ρόδο μαραμένο», «Βοήθα Παναγιά μου». Δηλαδή αυτά ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία κομμάτια που του άρεσαν. Και αυτά τα τραγούδια που σας προείπα είναι πάνω σε δική του μουσική, δεν είναι άλλων συνθετών. Αυτό είναι σημαντικό για τον Αλέπορο. Επίσης, ο Αλέπορος μας έγραψε μία ραψοδία, μας άφησε μία ραψοδία, την έγραψε σε δύο μέρη, η οποία ήταν αρκετά μεγάλη και εξαιρετική. Λεγόταν Αχτίδα, ήταν αφιερωμένη στα 100 χρόνια του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη. Επίσης, ο γυρισμός της Κούνας, άλλο δικό του τραγούδι, «Στην άκρη του γυαλού», «Σε σένα», ένα άλλο τραγούδι, «Πέτα βαρκούλα», «Το τραγουδάμε τη φύση». Έγραψε επίσης τρία συμφωνικά έργα, την κοσμική καντάτα με θέμα «Η ζωή του αγρότη», τη λαϊκή όπερα «Ο τρίγος» και το ορατόριο «Στον αιώνιο ύπνο σου». Επίσης πολλά έργα για μαντολινάτα, πάρα πολλά, εισαγωγές πάρα πολλές, καθώς και μονοδίες και ντουέτα. Είναι γνωστό πως αυτή την υπέροχη επτανησιακή καντάδα με τον τίτλο «Τετέ», είναι η όμορφη Τετέ όπως τη λέμε στις χοροδίες μας, ανέστηρε από τη Λήθη ο Αλέπορος και τη διασκεύαση για χοροδία, καθώς και τόσες άλλες καντάδες και αργέτες που τραγουδήθηκαν πρώτη φορά από το χοροδιακό μουσικό σχήμα του.
Να ακούσουμε τώρα ένα παλιό μαθητή του Φώτη Αλέπορου. Είναι ο Βασίλης Μιλωνάς, διδάκτορ χημίας και καθηγητής χημίας στο Αρσάκιο Γενικό Λύκειο Θεσσαλονίκης της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον κύριο Βασίλη Μιλωνά, που υπήρξε μαθητής του Φώτη Αλέπορου, καθηγητής χημίας και μουσικός. Παίζει μαντολίνο και κιθάρα. Κύριε Μιλωνά. Πολύ χαίρομαι που σας ακούω και συγκινούμε έτσι που κάνετε αυτή την εκπομπή για τον αγαπητό μου μαέστρο το Φώτη τον Αλέπορο. Θέλουμε τις αναμνήσεις σας. Πάντα αγαπημένες. Αυτός ο άνθρωπος έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, όχι μόνο στη δικιά μου τη ζωή, αλλά και σε όλων των παιδιών που μας μάζεψε το 1976, τότε που δημιούργησε την παιδική μαντολινάτα υπό την αιγίδα της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Πολύ καλή εμπειρία. Όλοι ξέραμε ή δεν ξέραμε μουσική μέχρι τότε. Εγώ έκανα στο 2 κλασική κιθάρα. Σχεδόν δεν ήξερα τι είναι το μαντολίνο, αλλά έτσι με τον κύριο Φώτη και με την κυρία Μέρη, την εξίσου αγαπητή σύζυγο, πάντα λέγαμε ο κύριος Φώτης και η κυρία Μέρη, γνωρίσαμε και αυτό το όργανο και μπολιαστήκαμε και από αυτή τη μουσική και την έχουμε ακόμα και τώρα μέσα στη ζωή μας. Συμμετέχετε σε διάφορες ορχήστρες, σε διάφορες μαντολινάτες? Ναι, εγώ ήρθα φοιτητής το 80 στη Θεσσαλονίκη. Χημικό να σπουδάσω, στο χημικό τμήμα του Απιθύτα, και έλεγα στο μαέστρο τι θα γίνει. Εγώ λέω θα σταματήσω με τη μουσική. Και τότε μου είπε υπάρχει η Συμφωνική Μαντολινάτα Θεσσαλονίκης, μαέστρος ο αείμνηστος ο Νίκος Αστρινίδης, ναι. Και έτσι τους γνώρισα και δέθηκα και με αυτή τη μαντολινάτα, οπότε συνέχισα αυτή την επαφή μου, παίζοντας άλλοτε μαντολίνο, άλλοτε κιθάρα, αλλά παράλληλα και με το... Μετά τελειώνοντας τη διδακτορική μου διατριβή, πήγα στο Αρσάκιο εδώ της Θεσσαλονίκης της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας και έτσι παράλληλα με τη χημεία που διδάσκω στους μαθητές, βοηθάω την μουσικό που έχουμε στο σχολείο και κάνουμε διάφορες συναυλίες έτσι, και εμφανίσεις. Ναι, οι συναυλίες τότε τι ρεπερτόριο είχανε με τον Φώτη Αλέπορο? Παίζαμε έτσι κεφαλονίτικα, επτανησιώτικα, θυμάμαι έτσι στην... Παίζαμε απόψε την κιθάρα μου, διάφορες καντάδες. Αυτά τα κλασικά, τα κλασικά έτσι. Ναι. Θυμάμαι με πόσο Θέρμη είχε προσπαθήσει και ξανά φτιάξε το φεστιβάλ χοροδιών στην Κεφαλονιά. Mm-hmm. Το 78 πήγαμε και όσο ήμουν στην Αθήνα και μετά ερχόμενος και από τη Θεσσαλονίκη πηγαίναμε και παίζαμε. Έτσι αυτή η αγάπη αυτού του ανθρώπου για την... για την επτανησιώτικη μουσική, για τη χοροδιακή, μας έμεινε και σε εμάς που δεν είχαμε κάποια σχέση με τα επτάνησα. Ναι, θυμάστε, η χοροδία ήταν μεικτή ή ανδρική? Τότε ήταν παιδική χοροδία. Εμείς είχαμε ξεκινήσει εκεί πέρα στον Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδος. Mm-hmm. Και ήμασταν μαθητές γυμνασίου Λυκείου τότε. Mm. Αλλά σιγά σιγά μετά συνοδεύαμε την χοροδία του Φώτη του Αλέπορου. Θυμάμαι και τα καλοκαίρια που παίζαμε, φεύγαμε από τη Μαρίνα Φλίσβου και δίναμε συναυλίες εκεί πέρα εν πλώ. Ναι, ήταν μια πρωτοτυπία της εποχής εκείνης του Φώτη Αλέπορου. Και την αγάπησε ο κόσμος, γιατί θυμάμαι ναι. Το καράβι κάθε Τετάρτη φεύγαμε και ήταν πάντα γεμάτο. Ναι, κρουαζιέρες. Κρουαζιέρες, μπράβο. Ναι. Ερχόντουσαν μάλιστα και άνθρωποι και από το εξωτερικό, τουρίστες που μαθαίνανε και ανεβαίνανε πάνω. Όπως επίσης αλυσμόνητο θα μου μείνει και το πάρτι στη Βουλιαγμένη το 1983 που επίσης συμμετείχαμε. Με τον Λουκιανό Κυλαϊδόν. Βέβαια. Ναι. Και μάλιστα αν δείτε στο διαδίκτυο υπάρχει και η σκηνή που μπαίνουμε με τη βάρκα μέσα και τραγουδάμε διάφοροι χοροδοί. Εξαιρετικές στιγμές. Αξέχαστες στιγμές. Ναι. Ο Θεός έτσι να τον αναπαύσει. Πολύ αγαπητό. Ήταν ένας δεύτερος πατέρας μας. Και έτσι οι εμπειρίες αυτές τις κουβαλάμε στη ζωή μας. Μας έμαθε να αγαπάμε τη μουσική, μας έμαθε πώς είναι να είσαι μέρος ενός συνόλου σε μια ορχήστρα. Γιατί στο οδείο παίζαμε λίγο πολύ μόνοι μας, ας πούμε, παίζαμε με το δάσκαλο, παίζαμε, αλλά αυτό το χοροδιακό αυτό μας ορίμασε μουσικά. Πολύ ωραία. Κύριε Μιλωνά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και να συνεχίσετε το άξιο έργο σας. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας. Γεια σας.
Κύριε Διαμαντόπουλε, Φώτης Αλέπορος, στον ελλαδικό χώρο. Έμεινε στο Λιξούρι του, έμεινε στην Κεφαλονιά του, έμεινε στα Επτάνησα, έμεινε σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Έμεινε, ενώ ότι δεν ξεχάστηκε. Ξέφυγε από το χρόνο, από τη στατικότητα εκείνη του θανάτου που θέλει ο χρόνος, και τον θυμόμαστε και τον αγαπάμε, γιατί προσέφερε πάρα πολλά. Έτσι λοιπόν έμεινε ο Φώτης Αλέπορος στη μνήμη μας δυνατό, και οι δίσκοι, οι πάρα πολλοί και οι κασέτες μας τον θυμίζουν και τον θυμόμαστε πραγματικά και τον μνημονεύουμε. Έτσι, στους δίσκους της χοροδίας του συγκαταλέγονται τα ελληνικά εμβατήρια σε συνεργασία με την ΑΣΔΕΝ το 1968, το πάρτι στη Βουλιαγμένη το 1983 σε συνεργασία με τον Κελαϊδόνη, οι καντάδες της παλιάς Αθήνας το 1987, ένας άλλος δίσκος αναμνήσεις της παλιάς Αθήνας το 1993 και κασέτες πάρα πολλές με κεφαλονίτικα και αθηναϊκά καντατόρικα τραγούδια. Ο Φώτης Αλέπορος, ναι, ήταν ένας μουσουργός που στήριξε το καλό ελληνικό καντατόρικο τραγούδι και όχι μόνο. Μέσα από την όλη του πορεία άφησε έργο αξιόλογο, συνθετικό και παιδαγωγικό. Πραγματοποίησε πολλές συναυλίες και μετέφερε το κεφαλονίτικο και αθηναϊκό τραγούδι, όπως είπαμε, της Καντάδας, πέρα από την Ελλάδα, σε πολλά μέρη του εξωτερικού. Άντεξε για πάνω από μισό αιώνα να διατηρήσει χοροδιακά σχήματα και επέβαλε μαζί με τους επίσης, όπως προείπαμε, αξιόλογους κεφαλονίτες μαέστρους και συνθέτες, τον Νικόλαο Τσιλίφη, τον Διονύση Αποστολάδο, τον Διονύση Θεοδωράτο Μαργέτη, τον Αργύρη Κουνάδη, τη διάσωση και διάδοση της κεφαλονίτικης μουσικής παράδοσης εκτός του νησιού μας. Ευτύχησε εν ζωή να δεχτεί πολλές τιμές από σωματεία, συλλόγους, φορείς του ελλαδικού χώρου και του εξωτερικού. Τεκμήρια αναγνώρισης της πολύτιμης προσφοράς και εργασίας του στο δύσκολο τομέα της μουσικής μας παράδοσης και κληρονομιάς, αυτών της Καντάδας και της Αργέτας και γενικά του καντατόρικου τραγουδιού. Στις 25 Ιουλίου του 1983, ο Λουκιανός Χιλαϊδόνης έστησε το περίφημο πάρτι στη Βουλιαγμένη, που συγκέντρωσε πάνω από 70.000 θεατές. Σε αυτό το πάρτι προσκλήθηκε και έλαβε μέρος, προσκλήθηκε λοιπόν από τον Κυλαϊδόνη και ο Φώτης Αλέπορος και η μαντολινάτα του. Μέρος της συναυλίας αποτυπώθηκε και καταγράφηκε σε δίσκο. Θα ακούσουμε μια λεμβοδία, έτσι λέγεται, με τίτλο «Η Νίνα». Θα πρέπει εδώ να σταθώ με βλάβεια, πραγματικά και με εκτίμηση πολύ, στην αγαπημένη του γυναίκα και σύζυγο, την Μαρία Κακουράτου. Ο Φώτης Αλέπορος ήταν παντρεμένος με τη Μαρία Κακουράτου. Ο Φώτης Αλέπορος έφυγε από τη ζωή στις 5 του Γενάρη του 2004, αφήνοντας πίσω του ένα αξιόλογο έργο και μία μνήμη πραγματικά αξιοσέβαστη. Αξίζει να μελετηθεί το μουσικό του αρχείο, να εκδοθούν τα έργα του και να πλουτιστεί η μουσική μας παιδεία. Θα ήθελα να πω ότι
ετούτο το μικρό αφιέρωμα, κύριε Διαμαντόπουλε, που κάνουμε για το Φώτη Αλέπορο, που εσείς το κάνετε, εσείς το προτείνατε και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί είναι εκτίμηση από μουσικό προς ένα πραγματικά επίσης μεγάλο μουσικό. Να πω ότι πάντα έλεγε ο Φώτης Αλέπορος ένα μικρό τραγούδι, μα μικρό, λίγο, αλλά τόσο σπουδαίο. Σε δικούς του στίχους, το έγραψε το 2000 για τη χοροδία του και για κάθε χοροδία. Αιώνια να ζήσει χοροδία, να ζήσει αγκαλιά με την γκαντάδα, με στίχο νοητό και μελωδία, σώασε μουσική, να ζει η Ελλάδα. Ένας άλλος μαθητής τώρα του Φώτη Αλέπορου, ο Νίκος Δούκας, συνθέτης σύγχρονης ελληνικής μουσικής. Τον ακούμε. Στη ζωή μου είναι πάντα ο πρώτος αγαπημένος μου πατέρας της μουσικής. Επειδή τον γνώρισα όταν ήμουν πραγματικά πολύ μικρός. Ο κύριος Φώτης.
όπως τον έλεγα, μαζί με την επίσης αγαπημένη μου δασκάλα, τη γυναίκα του, Μέρη Αλεπόρου, ήταν και είναι η δεύτερη πνευματική μου γονής. Επειδή με ένωσαν με την υπέρβαση της τέχνης, μέσα από ένα μουσικό όργανο του οποίου με έκαναν πραγματικά να κατανοήσω τη χάρη του μαντολίνου. Ο μαέστρος, καθώς ξεκινήσαμε αρκετά παιδιά μαζί του γύρω στα 7 με 8 μας χρόνια, ήταν και έγινε ειλικρινά σαν πατέρας. Μας αγαπούσε με έναν ιδιαίτερο τρόπο, τόσο ώστε μας προστάτευε. Μας μάθαινε την πειθαρχία στη μουσική και έτσι μας διεύρυνε την παιδεία. Ενώ ήταν αυστηρός, ήξερε πότε να χαμογελάσει και άλλαζαν όλα. Εμείς, ειδικότερα τα πρώτα χρόνια της μαθητείας μας, σαν παιδάκια ακόμα, τον αναστατώναμε συχνά. Εντούτοις, μας συγχωρούσε, μας έδειχνε πάντα τη σωστή συμπεριφορά και θεωρώ ότι βελτιωνόμασταν. Το κυριότερο, πριν μιλήσω κι άλλο για τη μουσική, μας έμαθε να αγαπιόμαστε, να είμαστε αλτρουιστές, να νιώθουμε ασφάλεια ένας με τον άλλον, να αλληλοστηριζόμαστε. Και πέρα από αυτό, μας δίδαξε και με έναν δικό του έμεσο τρόπο να έχουμε υπομονή, επιμονή όπου χρειάζεται, σεβασμό στους γυραιότερους και να γνωρίζουμε ότι η μουσική μας ενώνει και μας εξισώνει. Αυτό για μένα ήταν και είναι το αποτέλεσμα μιας υγιούς ορχήστρας. Στην δική μας περίπτωση ήταν μαντολινάτα και απαρτιζόταν από μαντολίνα, μαντόλες και κιθάρες. Κάποιες φορές μας ακολουθούσε η χοροδία του μαέστρου, η οποία ήταν πάντα μεγαλύτερη μας, επίλεκτα όμως άτομα, όπως φαινόταν, βαρύτονοι, τενόροι, μέση. Πολλοί από αυτούς εμφανίζονταν συχνά στη λυρική σκηνή και είχαμε και την ευκαιρία να τους βλέπουμε σε ρόλους όταν πηγαίναμε σαν θεατές. Οπότε, ενώ ήταν η μαντολινάτα μεικτή, υπήρχε και μια αντρική χοροδία που αρκετές φορές ήταν μαζί μας. Με τον κύριο Φώτη κάναμε μαζί πολλά ταξίδια. Παίζαμε συχνά στην αίθουσα Παρνασσός, στην πλατεία Καρίτση, στο κέντρο της Αθήνας, σε πολλά θέατρα, σε φεστιβάλς, κυρίως χοροδιακής μουσικής, σε κήπους. Κάναμε περπατητές καντάδες στα σοκάκια της παλιάς Αθήνας με τους χοροδούς. Παίζαμε σε ρομαντικές εκδηλώσεις σε πλοία το Ηλιοβασίλεμα. Παίζαμε ακόμα και μέσα στα πούλμαν όταν μετακινούμασταν στα ταξίδια. Φανταστείτε, όπως καταλαβαίνετε, μαζί με την μελωδία της μουσικής όλα γινόντουσαν μια εκδρομή. Για όλους, πιστεύω, το κομμάτι της ζωής μας με τον κύριο Φώτη ήταν μια πορεία προς την ενηλικίωση, πάντα με τη γλαφυρότητα και το δυναμισμό της μουσικής. Εκείνος όμως και η γυναίκα του ήταν οι πρώτοι μας εμπνευστές. Και για πολλούς από εμάς η μουσική συνεχίστηκε. Εννοείται ότι σε όλους μας ανεξαιρέτως η μουσική ρίζωσε βαθιά. Αλλά αν μιλήσω προσωπικά, η μουσική για μένα, έτσι όπως ακριβώς ξεκίνησε με τον Φώτη Αλέπορο, με κομμάτια προσαρμοσμένα στο μαντολίνο, με επίσης κλασικά κομμάτια προσαρμοσμένα στο μαντολίνο, ακόμα και με συνθέσεις του ίδιου του μαέστρου, που φανέρωναν και τη δική του οπτική απέναντι στον κόσμο, όλα εμένα με επηρέασαν θετικά. Μου έδειξαν δρόμους και την ελευθερία να συνεχίσω και έχω τις πρώτες φωτεινές αναμνήσεις της ζωής μου από τα πολλά χρόνια που ήμουν με τον μαέστρο. Μέσα από το δικό σας αφιέρωμα ευχαριστώ τις συγκυρίες που με έδεσαν με τη μαντολινάτα του Φώτη Αλέπορου. Ευχαριστώ και εσάς για τον χρόνο σας. Θα ακούσουμε τώρα ένα τραγούδι του Νίκου Δούκα για να δούμε πόσο επηρεασμένος είναι από το δάσκαλό του και στην ευαισθησία, στη λυρικότητα και χρησιμοποιεί και μαντολίνο, το όργανο που πρωτοέμαθε στην ενορχήστρωση. Φωτιά μου σε γιο.
τώρα ξαγρυπνώ με το κορμί. Σ' ακούω να μιλάς. Είναι νύχτα εδώ κι εγώ δεν ξέρω πού να πάω. Χάνομαι και ζω για να μου πεις πως μ' αγαπάς. Πόσα και πόσα τραγούδια δεν μας άφησε ο Φώτης Αλέπορος, πόσα και πόσα δεν κατέγραψε, δεν συνέθεσε, μα όλα όμορφα, όλα καλοσυνάτα, όλα διατηρούνται στους δίσκους αλλά και στα χείλη των χοροδών. Διαλέγω ένα, απλό, η καρδιά μου έχει κλειδάκι, έχει κεφαλονίτικη βάση. Θεωρείται παλιά αργέτα του νησιού, τροποποιημένη βέβαια από το Φώτη Αλέπορο και δουλεμένη μουσικά, την έχει δηλαδή επεξεργαστεί. Η καρδιά μου έχει κλειδάκι, έπαρε το κι άνοιξε, πέχει μέσα περιβόλι, έμπα και σεριάνισε. Η καρδιά μου όταν σφραγίσει δεν ανοίγει με κλειδιά, παραθέλει σοναμέντα, μαντολίνα και βιολιά. Πάρ τα φιόρα της καρδιάς μου, τζατζαμίνια και μοσκές, και πάρε με κουμπάρους, με παπά και μουσικές. Ένα τραγούδι πάρα πολύ όμορφο, όπως είπα. Ένα τραγούδι εύθυμης διάθεσης που εκφράζει απόλυτα την συγκρασία του κεφαλονίτικου πνεύματος. Αναφέρεται στην επιθυμία του νέου της εποχής να παντρευτεί την αγαπημένη του, χρησιμοποιώντας λέξεις της τοπικής διαλέκτου του νησιού. Της χαρίζει τα φιόρα, τα λουλούδια της καρδιάς του, που δεν είναι άλλα από τα τζατζαμίνια, τα γιασεμιά τα λεγόμενα, και τις μοσκές, που είναι τα άσπρα μυρωδάτα τριαντάφυλλα, και τις κάνει πρώτα σιγά μου με κουμπάρους, παπά και μουσικές. Έτσι λοιπόν, τούτα έγραφε ο Φώτης, τούτα μάζευε, αυτά μας πρόσφερε. Έτσι λοιπόν, μοσκές,
και τζετζαμίνια της καρδιάς και της ψυχής, τα τραγούδια του Φώτη, τα τραγούδια και το έργο του. Γι' αυτό είναι ζωντανό, γι' αυτό μας χοβολά. Κύριε Διαμαντόπουλε, μια αναφορά ήταν για το Φώτη Αλέπορο. Εσείς να είστε καλά που γίνατε βουκέντρα καλών πραγμάτων για αυτή την εκπομπή. Και πάντα να μνημονεύετε και να αναφέρεστε σε αυτούς τους μουσικούς που η πατρίδα τους έχει ανάγκη και που αυτοί ευεργέτησαν την πατρίδα. Αυτοί έδωσαν την πνοή τους για να υπάρχει ταυτότητα, να υπάρχει μνήμη. Να είστε πάντα καλά και μην ξεχνάτε ότι πεθαίνει ο άνθρωπος όταν τον ξεχάσουμε. Και επειδή από την εκπομπή σας δεν ξεχνάτε το καλό έργο και τους ανθρώπους που ευεργέτησαν, εγώ ως ανταπόδοση, ως αντίδωρο στο δώρο σας, σας λέω να είστε πάντα καλά, υγιείς, πολλές και καλές εκπομπές. Να είστε καλά.
Φώτης Αλέπορος, εύχαρης άνθρωπος, έλεγε και πολλά ανέκδοτα στις παρέες του. Επίτροπη ήταν ο ένας τον Αρχάγγελο του Λειψουργιού, ο άλλος τον Άγιο Σπυρίδωνα του της Κέρκυρας και ο άλλος τον Άγιο Διονύση της Ακίνθου. Λέει λοιπόν ο πιο απαλός και ο πιο αθώος, τέλος πάντων, ο Κερκυραίος. Ρε παιδιά, μου λένε πώς μοιράζετε τα λεφτά εσείς. Δεν κοιτάγαμε λοιπόν άλλοι δύο Διονύση και Γεράση. Γιατί εσείς πώς θα μοιράζετε το λέει Διονύση. Σου πω, εμείς του λέει, κάνουμε ένα κύκλο, περίμετρο 10 μέτρα. Τότε ήταν τα κέρματα, συνέχεια τα κέρματα. Και τώρα βέβαια θα κοτώ. Πετάμε τα λεφτά ψηλά. Και όσα πέσουν να παίξουν από, από τον κύκλο, τα παίρνουμε εμείς. Τα άλλα τα παίρνει ο Θεός. Ή από τον ιερέα. Ο Διονύσης Κακομύρης. Μου λέει, ωραία. Όποιος που κύκλος που είπες, είναι πολύ μεγάλο. Ναι, εσείς τι κάνετε. Ένα κόσκινο βάζουμε λίγο. Και όσα πέφτουνε έξω από το κόσκινο, τα παίρνουμε εμείς. Όσα πέσουμε μέσα στο κόκκινο, το κόσκινο τα παίρνει παπάδι για τον Παπά για τον Θεό. Και ο Γεράσιος. Αγαπήσαστε και δύο. Έτσι είπαμε. Εμείς ούτε Κύπρος κάνουμε, ούτε κόσκινο βάζουμε κάτι, ο Κύπρος. Τι κάνετε εσείς. Αμολάμε τα λεφτά επάνω, όσο μπορούμε πιο ψηλά, και όσα πιάσει ο Θεός, έπιασε. Και μετά τα ανέκδοτα ακολουθούν τραγούδια, η φωνή και η κιθάρα του μαέστρου. Ζήτησαν από καιρό ένα λιμάνι που να έχει ήσυχα κι απάνευμα. Το ξενοβόρητο σκληρό να μην το πηγαίνει και έναν η θάλασσα γεμάτη από χάρη. Μα το λιμόνιο το που ζήταγα το βρήκα μες στο μάτιο σου τη δική.
λιμάνιρο στα λεγό, θα διώσουν μακριά. Καθρεπτίζονται με χάρη περισσή. Και την καρδιά μου είναι κάνανε κομμάτια από τις κλάβωσες παντότινα εσύ. Μες στο λιμάνι βρίσκω τώρα τη γαρίνη. Stop running!
Εδώ τελειώνει η δεύτερη εκπομπή αφιέρωμα στον Φώτη Αλέπορο. Ευχαριστίες στον Γεράσιμο Γαλανό, στην κόρη του μαέστρου Πόπη Αλέπορου, στους μαθητές του Βασίλη Μιλωνά και Νίκο Δούκα. Ήταν η εκπομπή Χοροδιογραφίες, μια παραγωγή της ΕΡΤ Βόλου για το τρίτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Επιμέλεια παρουσίαση Γιώργος Διαμαντόπουλος. Ηχογράφηση Γιάννης Δημάκος.